ευχαριστήσω τη μαμά μου, τον παπά μου, την αδερφή μου, την άλλη μου την αδερφή, τον αδερφό μου, την άλλη μου την αδερφή και την άλλη μου την αδερφή, την Κωνσταντίνα, τη Φίβη, τον Νίκο, τον Θάνο, 2 hours later. την Ναζαρέ, τον Γιώργο, την Πανάθα. Αλλά πρώτα απ' όλα τον Νίκο μου, αυτός που με στήριξε και με ανέχτηκε πιο πολύ από όλους. Συγχαρητήρια! Συγχαρητήρια!